Καλημέρα σας, κύριε Σέξτο, από την Θεσσαλονίκη και από το στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης. Καλημέρα σας, κυρία Κλάκη. Ξέρετε, βλέποντας όλα αυτά να συμβαίνουν στην Τουρκία, απορρίσαμε, γιατί είδαμε οικοδομές, μεγάλες οικοδομές, να καταραίουν σαν τραπουλόχαρτα. Και το ερώτημα που γεννάται είναι το εξής: δεν διαθέτει αντισυσμικό κανονισμό η Τουρκία? Πρώτα απ' όλα, συμφωνώ μαζί σας ότι οι εικόνες οι οποίες είδαμε είναι δραματικές και πολύ έντονες. Οι βλάβες είναι πάρα πολύ εκτεταμένες και οι καταρρεύσεις. Το παράδοξο είναι ότι η Τουρκία διαθέτει έναν σύγχρονο αντισυσμικό κανονισμό, όπως διαθέτει και η Ελλάδα, ο οποίος προσυδειάζει των προδιαγραφών που υπάρχουν στην Αμερική, στην Ιαπωνία, στην Ιταλία. Άρα λοιπόν, σαφώς δεν είναι ζήτημα γνώσης, ας το πούμε έτσι, ή κανονιστικών διατάξεων. Τότε πώς εξηγείται η κατάρρευση όλων αυτών των κτηρίων? Κοιτάξτε, πάντοτε οι καταρρεύσεις και οι μεγάλες βλάβες σε ένα σεισμό είναι μια συνάρτηση πολλών παραμέτρων. Τόσο των χαρακτηριστικών του σεισμού, που δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ήταν πάρα πολύ ισχυρός, δηλαδή της τάξης του 7,8 και 7,5, ο ένας πίσω από τον άλλον και πολλών άλλων μετασεισμών. Αλλά και βέβαια εξαρτάται από την ποιότητα της κατασκευής και επίσης και από την περίοδο κατά την οποία έχει κατασκευαστεί ένα κτίριο. Διότι, όπως γνωρίζετε, και στη χώρα μας ισχύει αυτό, ανάλογα από την περίοδο της κατασκευής συναρτώνται και οι αντισυσμικές διατάξεις οι οποίες έχουν εφαρμοστεί. Άρα έχουμε ένα δομικό ιστό στη συγκεκριμένη περιοχή στην Τουρκία, ο οποίος αποτελείται από κάποια κτίρια που έχουν κατασκευαστεί με σύγχρονους τουρκικούς κανονισμούς και έμειναν ευσταθή, κάποια κτίρια τα οποία ήταν καινούρια, όμως η ποιότητα κατασκευής και εφαρμογή των κανονισμών ήταν πλημελής, και κάποια κτίρια τα οποία ήταν παλαιότερα, με ή χωρίς άλλες παθογένειες. Άρα όλα αυτά μαζί δυστυχώς συνετέλεσαν ώστε η εικόνα που είδαμε να έχει τόσες πολλές καταρρεύσεις. Κύριε Σέξτο, είναι δυνατόν να κτίζεις μια πολυκατοικία χωρίς θεμέλια και να μοιράζεται μεσοτυχία με διπλανή πολυκατοικία? Όπως είδαμε, όλα δυστυχώς είναι δυνατά. Και είναι γνωστό για όσους ασχολούνται, παρακολουθούν τέλος πάντων το ζήτημα της αντισυσμικής μηχανικής διεθνώς, ότι αυτό είναι η ποιότητα της κατασκευής, δηλαδή, στο οποίο αναφέρεστε, είναι ένα ζήτημα και κοινωνικό και οικονομικό και νομικό και έχει πάρα πολλές παραμέτρους. Συνήθως στις περιοχές οι οποίες είναι, ας το πούμε, περισσότερο υποβαθμισμένες οικονομικά, μιλάω σε παγκόσμιο επίπεδο. Σε όλες αυτές τις περιοχές δυστυχώς παρατηρούνται και τέτοιου τύπου αυθαιρεσίες. Να δούμε λίγο τι γίνεται και στη χώρα μας. Είναι οχυρωμένη η χώρα μας. Και να έρθω συγκεκριμένα στην Θεσσαλονίκη. Έχουμε 3 ρήγματα, της Βόλφης, της Γερακαρούς και του Ανθεμούντα. Είναι οχυρωμένη η Θεσσαλονίκη ή και σε αυτό πηγαίνουμε ανάλογα με το πότε έχει χτιστεί μία πολυκατοικία? Θυμόμαστε τον σεισμό του 78, όπου λίγο αργότερα κάποια κτίρια κιτρινίσανε, κάποια κοκκινίσανε. Τι έχουμε κάνει από τότε μέχρι σήμερα? Από τότε μέχρι σήμερα έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα, διότι δυστυχώς το αντικείμενο της σεισμικής θωράκισης εξελίσσεται κατά στάδια τα οποία συναρτώνται με μεγάλες καταστροφές. Δηλαδή, μετά το σεισμό του 1978 και των Αλκιονίδων του 1981, υπήρξε αναθεώρηση του αντισυσμικού κανονισμού το 1985, και μετά το σεισμό της Καλαμάτας υπήρξε αναθεώρηση το 1995, και μετά το σεισμό της Αθήνας το 1999 υπήρξε αναθεώρηση το 2000. Άρα, σε επίπεδο προδιαγραφών, σίγουρα έχουμε κάνει πολύ μεγάλα βήματα. Σε επίπεδο κατασκευαστικής ποιότητας δεν υπάρχει σύγκριση, νομίζω, με αρκετές γειτονικές χώρες. Βέβαια, παραμένει ένα αντικείμενο το οποίο αφορά ότι παλαιότερες κατασκευές δεκαετιών, δηλαδή πρώτη του 1980, το πούμε έτσι, κατά τεκμήριο έχουν, ας το πούμε, μικρότερη σεισμική ικανότητα παραλαβής φορτίων. Αυτό είναι όπως το ανθρώπινο σώμα, δεν αλλάζει. Όλοι μας γυράσκουμε, όλοι λοιπόν έχουμε περισσότερες πιθανότητες να έχουμε περισσότερες βλάβες. Άρα, σε απόλυτες τιμές, σίγουρα το επίπεδο των κατασκευών στην Ελλάδα δεν είναι αντίστοιχο με αυτό που βλέπουμε σε άλλες χώρες. Αλλά από την άλλη, σε σχετικό επίπεδο, οι καινούριες κατασκευές είναι περισσότερο θωρακισμένες από τις παλαιότερες. Για τις παλιές οικοδομές υπάρχει δυνατότητα να τις θωρακίσουμε ή πλέον δεν γίνεται τίποτα? Υπάρχει σαφώς δυνατότητα να τις θωρακίσουμε, και όταν λέω υπάρχει, εννοώ υπάρχει τεχνολογία, υπάρχουν κανονισμοί. Στην Ελλάδα έχουμε κανονισμό επεμβάσεων και κανονισμό δομητικών επεμβάσεων στην τοιχοπλοία, πρόσφατους, σύγχρονους, οι οποίοι προδιαγράφουν με κάθε λεπτομέρεια πώς μπορεί να ενισχυθεί μια κατασκευή. Άρα η τεχνολογία και η γνώση και το κανονιστικό πλαίσιο υπάρχει.
Το πρόβλημα είναι όμως, το πρακτικό πρόβλημα είναι το οικονομικό, το νομικό και το ιδιοκτησιακό. Γιατί αν σε μια παλιά οικοδομή υπάρχει μεγάλος αριθμός από ιδιοκτήτες και ένας δεν συνενεί στην ενίσχυση της κατασκευής ή ας πούμε δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, τότε όπως καταλαβαίνετε πρακτικά υπάρχει δυσκολία να ενισχύει την κατασκευή. Δεν είναι επιστημονικό το πρόβλημα. Μπορούμε στο μέλλον ίσως να δούμε κάποια προγράμματα μέσα από τα οποία να αντλήσουμε χρήματα για να κάνουμε όλο αυτό που μόλις αναφέρατε? Βεβαίως, κύριε Κλέτη, είναι πάρα πολύ εύστοχη η ερώτησή σας. Και για να μην ανακαλύπτουμε κάθε φορά τον τροχό, στην γειτονική μας Ιταλία υπάρχει ολόκληρο πρόγραμμα το οποίο τρέχει, το οποίο ενισχύει ουσιαστικά, χρηματοδοτεί έμεσα, αν θέλετε, δια της φοροαπαλλαγής τους πολίτες, ώστε να ενισχύσουν κατασκευές που χρήζουν αναβάθμιση στατική τους επάρκειας, ουσιαστικά εκπίπτοντας κάποιο ποσό έως το 90% από το φορολογητέο του εισόδημα. Αυτό είναι μια σημαντική βοήθεια και μάλιστα το κάνει αναλογικά σε σχέση με το επίπεδο της στατικής αναβάθμισης. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική δράση και επίσης είναι πάγιο αίτημα της κοινότητας των μηχανικών και του τεχνικού επιμελητηρίου, όπως τρέχουν τα προγράμματα εξοικονομώ που ουσιαστικά μας χρηματοδοτούν για να αναβαθμίζουμε ενεργειακά τις οικίες μας, που είναι κάτι πολύ σημαντικό αναντήρητα. Έτσι, αντίστοιχα, θα πρέπει να υπάρχει και έλεγχος στατικής επάρκειας και χρηματοδότηση της στατικής αναβάθμισης εν παραλλήλω της ενεργειακής αναβάθμισης. Διότι προφανώς είναι δωρονάδωρον σε μια παλιά κατασκευή να την αναβαθμίσουμε ενεργειακά χωρίς να διασφαλίσουμε τη στατική της επάρκεια. Άρα υπάρχουν προτάσεις, υπάρχουν πράγματα που μπορούν να γίνουν και καλό θα ήταν να προλάβουμε εμείς τις εξελίξεις πριν μας προλάβουν αυτές. Κύριε Σέξτο, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την καλημέρα μας. Καλή σας μέρα.